Έλα στον παππού. Καιρός φέρνει τα λάχανα, καιρός τα παραπούλια, λέει μια σοφή μας παροιμία. Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου Grandpa Tassos Cooking. Και μια και ήρθε ο καιρός για τα λάχανα, θα σας φτιάξω σήμερα λαχανοτολμάδες στο φούρνο αυγοκομμένους με μπόλικο λεμονάκι. Σίγουρα δεν τους έχετε φτιάξει κατά αυτόν τον τρόπο. Με ένα μυτερό και κοφτερό μαχαίρι θα βγάλουμε το κοτσάνι, θα το αφαιρέσουμε κονικά από το λάχανο, προσοχή να μην σας φύγει το μαχαίρι. Θα το βάλουμε με το κομμένο κοτσάνι προς τα κάτω μέσα στην κατσαρόλα. Θα βάλουμε νερό στην κατσαρόλα περίπου 4 δάχτυλα, θα το σκεπάσουμε, θα το βράσουμε αρχικά για περίπου 20 λεπτά, 25 και μετά θα το γυρίσουμε να βράσει και από την άλλη μεριά άλλα 10-15 λεπτά, οπότε θα βγαίνουν μετά τα φύλλα εύκολα. Θα κόψουμε τα χοντρά κοτσάνια από το μαγιανό και θα τα βάλουμε στην άκρη. Θα ψιλοκόψουμε τον υπόλοιπο, θα κρατήσουμε και τα κοτσάνια από τον άνηθο. Θα ψιλοκόψουμε τον υπόλοιπο. Θα ψιλοκόψουμε και το δυόσμο, μόνο τα φυλαράκια. Τώρα αν δεν βρείτε φρέσκο δυόσμο, βάλτε το μισό από ό,τι γράφω σε ξηρό. Θα ψιλοκόψουμε και τα κρεμμυδάκια. Και τα πράσινα τρυφερά φύλλα, θα κόψουμε και αυτά μαζί. Θα τρίψουμε το πιπέρι. Πάμε τώρα να ζυμώσουμε τον κιμά. Κιμάς μοσχαρίσιος, είναι από ελιά, από το λαιμό. Λοιπόν, στον κιμά θα προσθέσουμε όλα μας τα μυρωδικά, τον άνηθο, το αυγό, το δυόσμο, το πιπέρι, το αλάτι, χοντρό αλάτι θαλασσινό ακατέργαστο, το μαϊντανό, όλα ψιλοκομμένα, το κρεμμυδάκι το φρέσκο και φυσικά το ρύζι. Μακρύ κοκοριζάκι, όχι αυτό που κάνουμε ριζόγαλο, και φυσικά το ελαιόλαδο. Και τώρα πάμε να το ζυμώσουμε. Καλό ζύμωμα, να γίνει ομοιόμορφη κατανομή των μυρωδικών και των μπαχαρικών. Όσο πιο καλά το ζυμώσουμε, τόσο πιο ωραία θα είναι η γεύση του. Ο κιμάς είναι έτοιμος, θα τον σκεπάσουμε και θα τον αφήσουμε στο ψυγείο για καμιά ώρα, 2. Αν έχει χρόνο αφήσουμε και παραπάνω. Όσο περισσότερο μείνει, όσο πιο καλά θα τραβήξουν τα μυρωδικά. Θα ξεφυλίσουμε το λάχανο. Το νερό στο οποίο μέσα το βράσαμε δεν θα το πετάξουμε, θα το χρειαστούμε ακόμη. Ενδεχομένως να το ξαναβάλουμε στην κατσαρόλα αν δεν έχει μαλακώσει μέχρι μέσα. Όντως δεν έχει μαλακώσει μέχρι μέσα. Τα τελευταία φύλλα είναι ακόμη σκληρά και δεν διπλώνονται, θα σπάσουν. Οπότε θα το ξαναβάλουμε πάλι στην κατσαρόλα και θα το αφήσουμε να βράσει λίγα λεπτά ακόμη, κανένα 10 λεπτό ακόμη σίγουρα. Θα αφαιρέσουμε το χοντρό κοτσάνι από το κάθε φύλλο. Για να μην παιδεύεστε, αφήστε τα φύλλα να κρυώσουν πρώτα. Με τα απομεινάρια από τα μυρωδικά μας, ένα καρότο, ένα κρεμμύδι και ένα κομματάκι πράσο, λίγο λευκό ξηρό κρασί και το νερό που βράσαμε το λάχανο, θα φτιάξουμε έναν γρήγορο και νοστιμότατο ζωμό λαχανικών χωρίς τη χρήση κάποιου μαγικού κύβου. Θα ρίξουμε λίγο λάδι στην κατσαρόλα. Θα ρίξουμε μέσα το κρεμμύδι, το καρότο, το πράσο, τα κοτσάνια που κρατήσαμε από το μαϊντανό και τα κοτσάνια που κρατήσαμε από τον άνηθο. Θα τα σοτάρουμε λιγάκι, ίσα ίσα να μαραθούν. Αφού μαράθηκαν λιγάκι θα τα σβήσουμε με 200 ml λευκό ξηρό κρασί. Θα το αφήσουμε λιγάκι να εξατμιστεί το αλκοόλ και θα προσθέσουμε και το ζωμό στον οποίο βράσαμε το λάχανο. Θα το σκεπάσουμε
και θα το αφήσουμε να βράσει για μισή ώρα. Προς το τέλος του βρασμού θα ρίξουμε και λίγο αλατάκι και ο ζωμός μας είναι έτοιμος. Θα το στραγγίσουμε και θα τον αφήσουμε να κρυώσει. Θα στραγγίσουμε το ζωμό. Θα περάσουμε τώρα τα λαχανικά αυτά από το μούλτι. Θα έχουμε και μια ωραία βάση να κάνουμε μια πάρα πολύ ωραία σάλτσα λαχανικών. Θα ρίξουμε λιγάκι από το ζωμό στο ταψάκι. Θα πάρουμε τα κοτσάνια που κόψαμε, θα τα στρώσουμε μέσα στο ταψάκι, έτσι. Και αυτό το κάνουμε για να μην μας κολλήσουν οι ντολμάδες όσο θα ψήνονται. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, το βάζω αυτό στην άκρη προς το παρόν. Θα πάρουμε τώρα και θα απλώσουμε φιλαράκια. Φιλαράκια από το λάχανο. Έτσι. Λοιπόν, θα πάρουμε τώρα λίγο κιμά και θα τον κάνουμε πολύ λεπτό. Πάρα πολύ λεπτό και θα τον τοποθετούμε έτσι. Έτσι λεπτό, δεν θέλουμε να είναι χοντρά, γιατί είναι άλλος τρόπος αυτός που κάνουμε και όχι ο κλασικός. Και τώρα θα τα τυλίξουμε κανονικά όπως τυλίγουμε τα ντολμαδάκια. Έτσι. Σαν δαντέλες είναι τα φιλαράκια. Ως εκεί. Όχι παραπέρα. Δεν θέλουμε να γίνει πάρα πολύ χοντρό. Θα πάρουμε το μαχαίρι και θα το κόψουμε εδώ πέρα για πέρα. Έτσι. Αυτά δεν τα πειράζουμε, τα αφήνουμε όπως είναι. Αυτό το τραβάμε λιγάκι πίσω, έτσι. Και έχουμε ένα πάρα πολύ μακρύ ντολμαδάκι, το οποίο θα το πιάσουμε από τη μια μεριά και θα το κάνουμε σαλίγκαρο, κοχλία, στριφτό. Έτσι. Θα πάρουμε το ταψάκι μας και θα τον τοποθετήσουμε κατά αυτόν τον τρόπο, ώστε η άκρη να είναι στο τείχομα του ταψιού, εκεί. Όπως είμαστε εδώ τώρα με τα φιλαράκια, συνεχίζουμε. Το γυρνάμε αυτό από εκεί, το γυρνάμε αυτό από εδώ και φέρνουμε μία στροφή, μία μισή στροφή. Τέλεια. Το κόβουμε πέρα για πέρα πάλι. Έτσι. Και κάνουμε το ίδιο όπως και με το προηγούμενο. Τώρα θα μου πείτε γιατί δεν τους κάνεις κλασικούς. Και πώς θα κάνουμε κάτι ξεχωριστό. Κλασικούς ξέρουμε όλοι να κάνουμε. Και ούτω καθεξής. Τους βάλαμε τώρα στο ταψί κατά αυτόν τον τρόπο όπως βλέπετε. Και εδώ το κενό θα το συμπληρώσουμε με κλασικούς λαχανοτολμάδες. Έτσι ακριβώς. Τώρα θα καλύψουμε τους ντολμάδες με το ζωμό που φτιάξαμε. Έτσι, ίσα ίσα να τους σκεπάζει. Και θα βάλουμε από πάνω ένα πιάτο ανάποδα ή ένα βαρύ καπάκι ή ό,τι άλλο έχετε, για να μην μας ανοίξουν κατά τη διάρκεια του ψησίματος. Και τώρα πάνε για το φούρνο για 1 ώρα προς το παρόν. Θα χωρίσουμε 3 αυγουλάκια.
χτυπήσουμε χωριστά το ασπράδι από τον κρόκο, γιατί θέλουμε να έχει λίγες φυσαλίδες σήμερα το φαγητό μας. Για 2 λεπτάκια φτάνει, όχι παραπάνω. Θα ανακατέψουμε λιγάκι και τους κρόκους. Θα ανακατέψουμε μέσα στους κρόκους το λεμόνι. Χυμός από 2 λεμόνια και 3 καλά είναι, η ποσότητα είναι μεγάλη, ούτως ή άλλως μας αρέσουν τα ξινά. Θα ρίξουμε τώρα και το ασπράδι μέσα στον κρόκο και είμαστε έτοιμοι να αυγοκόψουμε. Έτοιμοι οι σαρμάδες μας στο ταψί, στο φούρνο. Θα διάσουμε τώρα από εδώ το ζωμό, ζεστός όπως είναι. Έτσι. Θα πάρουμε στην αρχή λιγάκι καυτό ζωμό και θα το ρίξουμε μέσα στα αυγά. Λίγο. Τώρα μπορούμε να το ρίξουμε με περισσότερη ροή. Θα ρίξουμε τώρα το αυγολέμονο στους ντολμάδες. Θα το αναταράξουμε μερικές φορές. Θα σκορπίσουμε λιγάκι και τον αφρό γιατί μας πήγε σε ένα σημείο. Θα το αφήσουμε περίπου μισή ώρα να ξεκουραστεί σκεπασμένο και μετά σερβίρουμε. Φίλοι μου, λαχανοτολμάδες του φούρνου. Κλασική συνταγή, διαφορετική εμφάνιση. Θα το περιχύσουμε με λίγο ζουμάκι. Ξινό αυγολέμονο. Θα του ρίξουμε και λίγο λεμονάκι ακόμη επιπλέον. Να μην βάλουμε και λίγο πιπεράκι από πάνω, φρεσκοτριμμένο. Τώρα μπορούμε να κάνουμε και μια δοκιμούλα. Μοσχοβολάνε δυόσμο και άνηθο. Αισθητή η παρουσία του μακρύ κοκουριζιού χωρίς να τους πνίγει. Τέλεια ψημένη και αυγοκομμένη. Ισορροπημένη αναλογία μυρωδικών και μπαχαρικών. Ασύγκριτη γεύση με διαφορετική εμφάνιση. Μην ξεχνάτε να κάνετε like αν σας άρεσε το βίντεο. Μοιραστείτε το με τους φίλους σας και κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου ενεργοποιώντας και το καμπανάκι ώστε να παίρνετε ειδοποίηση για κάθε τι καινούριο που ανεβάζω. Μέχρι το επόμενο μαγειρικό μας ραντεβού να περνάτε καλά. Και όπως πάντα με αγάπη, Παππούς Τάσος.